Γεια σας φίλοι μου καλοί. Εδώ είμαστε πάλι να μαγειρέψουμε παρέα. Αφού τον πρώτο λόγο στο δικό μου κανάλι έχει το παραδοσιακό φαγητό, δεν θα μπορούσε να λείψει και ένας λαγός στη Φάδο. Και επειδή ξεκινάει η εποχή του λαγού, θα σας δείξω σήμερα μία συνταγή με λαγό στη Φάδο. Ένα από τα πιο βασικά πράγματα του λαγού στη Φάδου είναι να τον μαρινάρουμε με τα σωστά υλικά. Και όχι μόνο με τα σωστά υλικά, αλλά παίζει ρόλο και πόσο καιρό θα το μαρινάρουμε. Συνήθως τα άγρια ζώα, όπως το αγριογούρνο και ο λαγός, θέλουν για να έχουμε πραγματικά καλό αποτέλεσμα αρκετές μέρες μαρινάρισμα. Εγώ ξεκίνησα να μαρινάρω πριν 4 ημέρες. Έχω εδώ 4 λαγοπόδαρα, καθαρό βάρος 1700 γραμμάρια. Προορίζονται φυσικά για λαγό στη Φάδο, οπότε θα φτιάξω μια ωραία μαρινάδα και θα αφήσω το λαγό μέσα στη μαρινάδα τουλάχιστον για μια νύχτα. Στη μαρινάδα θα βάλω καρότο, σέλαρι, κρεμμύδι, κόκκους μπαχάρι, μερικά κεδροκούκουτσα αν έχετε, αν δεν έχετε μη βάζετε, κόκκους μαύρο πιπέρι, 2 φύλλα δάφνης, ένα κλωναράκι δεντρολίβανο και μια κορυφή φασκόμηλο. Θα κόψω πιο λεπτά τα καρότα και τα σέλαρι και θα σπάσω λίγο στο γουδί τους κόκκους, το μπαχάρι, το πιπέρι και τα κεδροκούκουτσα. Έτσι χοντροσπασμένα για να βγάλουν όλο τους το άρωμα. Θα βάλω τα σιχλιμένα μπαχάρια σε ένα κομμάτι τουλπάνι ή τούλι. Σε μια μεγάλη κατσαρόλα ή σε άλλο μπολ με καπάκι θα ρίξω μέσα το κρασί. Θα προσθέσω τα λαχανικά και τα μυρωδικά. Και τώρα θα τοποθετήσω μέσα και τα λαγοπόδαρα. Θα φροντίσουμε να τα καλύπτει το κρασί. Αν αυτό δεν είναι εφικτό, όσο τα έχουμε μέσα στο ψυγείο και μαρινάρονται, κάπου τα γυρνάμε. Θα προσθέσω και το ξύδι, το οποίο παραλίγο να το ξεχάσω. Θα βάλω τώρα και τα μπαχάρια μέσα, μαζί με το τουλπάνι, και όταν θα γυρίζω τα κρέατα θα αλλάζω και στα μπαχάρια θέση. Θα τα καλύψω και με μεμβράνη και τώρα στο ψυγείο. Αφού λοιπόν έμεινε στο ψυγείο και έχει μαριναριστεί τέλεια ο λαγός, σήμερα θα το μαγειρέψουμε. Για να καθαρίσετε τα κρεμμυδάκια σας του στιφάδου εύκολα και γρήγορα, θα τα βάλετε σε ένα σκεύος και θα τα περικύσετε με βραστό νερό. Θα τα σκεπάσετε και θα τα αφήσετε 5 λεπτά. Καθαρίζουν πάρα πολύ εύκολα και το κυριότερο, χωρίς δάκρυα. Κόβουμε ίσα ίσα τη ριζούλα και το πίσω μέρος του κρεμμυδιού για να μην μας ανοίξουν στο βράσιμο. Θα αφαιρέσουμε από τη μαρινάδα το φασκόμηλο, το δεντρολίβανο και το τουλπάνι με τα μπαχαρικά τα σπασμένα και τα δαφνόφυλλα. Θα βγάλω το λαγό και θα το στεγνώσω με απορροφητικό χαρτί. Θα στραγγίσω τη μαρινάδα και θα φυλάξω χώρια το κρασί από τα λαχανικά. Έχουμε προετοιμάσει όλα μας τα υλικά για να ξεκινήσουμε τώρα να βράσουμε το λαγό. Αν και ο λαγός έχει σκούρο κρέας, τώρα που μαριναρίστηκε για 4 ημέρες το κόκκινο κρασί, έγινε ακόμη πιο σκούρος. Εδώ έχω τον ζωμό της μαρινάδας στραγισμένο. Εδώ έχω τα λαχανικά που είχε η μαρινάδα. Θα χρειαστούμε, πέραν από τα κρεμμυδάκια του στιφάδου, σκόρδο, μερικούς κόκκους μπαχάρι, μερικούς κόκκους μαύρο πιπέρι, 5-6 καρφάκια γαρίφαλο, ένα ξυλάκι κανέλας. Προαιρετικά 2-3
καυτερές ξερές πιπεριές και σχεδόν μια κουταλιά της σούπας ξερό θυμάρι. Ντομάτα φυσικά, πελτέ ντομάτας και λίγο ξύδι. Αφαιρεί την έντονη μυρωδιά που έχει ο λαγός. Γι' αυτό το βάζουμε και στη μαρινάδα και στο μαγείρεμα. Τα υλικά της συνταγής, όπως και όλες τις συνταγές, θα τις βρίσκετε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Θα ανάψουμε το μάτι, θα βάλουμε το τηγάνι στη φωτιά. Θα ρίξουμε μέσα λίγο ελαιόλαδο. Μόλις κάψει το ελαιόλαδο θα ρίξουμε μέσα τα λαχανικά της μαρινάδας. Αφού σοτάραμε για 5 λεπτά θα προσθέσουμε το ζωμό της μαρινάδας. Θα σκεπάσω και θα σιγοβράσω για 10-15 λεπτά ώσπου να μαλακώσουν τα λαχανικά. Τα βρασμένα λαχανικά θα τα πολτοποιήσω με λίγο από το ζωμό στον οποίο βράσανε. Όσο βράζανε τα ξάφρισα λιγάκι. Αφήνω στην άκρη. Μέσα στην κατσαρόλα στην οποία θα βράσουμε το στιφάδο θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Θα το αφήσουμε να κάψει. Μόλις κάψει το ελαιόλαδο θα τσιγαρίσουμε μέσα το λαγό. Θα το τσιγαρίσουμε όμορφα από όλες τις πλευρές και όχι όλο μαζί. Βγάζω αυτά που τσιγαρίστηκαν, βάζω τα υπόλοιπα. Αφού τσιγαρίστηκαν και τα υπόλοιπα, θα προσθέσω πάλι μέσα τα πρώτα. Θα ρίξω μέσα το κρεμμύδι. Θα το αφήσω να μαραθεί. Αφού μαράθηκε το ξερό κρεμμύδι, θα σβήσω με το ξύδι. Θα το αφήσω να εξαρμιστεί. Θα προσθέσω το ζωμό της μαρινάδας. Και τα 3 δαφνόφυλλα. Αφού πήρε βράση θα χαμηλώσω τη φωτιά, θα το σκεπάσω και θα το αφήσω σκεπασμένο να σιγοβράσει για 1 ώρα. Ας ανοίξουμε και το κρασάκι που θα πιούμε να αναπνέει. Θα ξαναβάλω το τηγάνι στη φωτιά, θα ρίξω μέσα πάλι ελαιόλαδο, θα ρίξω μέσα τα κρεμμυδάκια του στιφάδου. Θα τα αφήσω να πάρουν λίγο χρωματάκι. Μόλις δώσουμε λίγο χρώμα στα κρεμμύδια, θα ρίξουμε μέσα τα μπαχαρικά. Θα προσθέσουμε το μπελτέ.
Θα τον αφήσουμε να τσιγαριστεί λιγάκι. Αν βάλετε καυτερή πιπεριά θα τη ρίξετε και αυτή τώρα. Θα προσθέσουμε τώρα και την ντομάτα. Θα ρίξουμε αλάτι μόνο για τα κρεμμύδια και πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Θα ρίξουμε μέσα λίγο νεράκι. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει για 10-15 λεπτά. Αφού σιγοέβρασε για 10 λεπτά, σβήνω τη φωτιά και το αφήνω να περιμένει ώσπου να τα παντρέψουμε με το λαγό που ακόμη βράζει. Αφού έβρασε ο λαγός για 1 ώρα μέσα στη μαρινάδα, τώρα θα την αδειάσω τη μαρινάδα. Θέλει ακόμη για να μαλακώσει ο λαγός. Θα προσθέσω τώρα μέσα τα κρεμμύδια. Τα πολτοποιημένα λαχανικά θα τα αραιώσω με ένα φλιτζάνι από το ζωμό που έβρασε μέσα ο λαγός. Θα τα προσθέσω και αυτά στο φαγητό. Ακόμη λίγο ζωμό και θα τα βάλω τώρα να σιγοβράσουν για 1,5 με 2 ώρες ακόμη σε πολύ χαμηλή φωτιά. Αν χρειαστεί ενδιάμεσα προσθέτουμε λίγο νεράκι ή λίγο ακόμη από το ζωμό που έβρασε το κρέας. Μετά από 1 ώρα που θα βράζει ο λαγός μαζί με τα κρεμμύδια θα προσθέσω το υπόλοιπο αλάτι. 3 λεπτά πριν κατεβάσω το φαγητό από τη φωτιά θα προσθέσω το ξερό θυμάρι. Ο λαγός έβρασε 1 ώρα μόνος του και 2 ώρες με τα κρεμμύδια. Αυτός ο ζωμός περίσσεψε, είναι ο ζωμός της μαρινάδας που τον έβρασα μαζί με τα λαχανικά. Δεν χρειάστηκε. Από ό,τι βλέπω έγινε λουκούμι ο λαγός. Αυτός τώρα όπως είναι θα μείνει εδώ σκεπασμένος και θα τον αφήσω να δέσουν οι γεύσεις για 1 ώρα. Τώρα αν δεν αντέχετε τον τρώτε αμέσως. Αφού τώρα το κρασί είχε το χρόνο του να αναπνεύσει, να βάλουμε και ένα ποτηράκι. Ήρθε και έδεσε η σάλτσα με τον πουρέ λαχανικών που έριξα μέσα, άλλο πράγμα. Τώρα αν θέλουμε έτσι για λίγο χρωματάκι, ρίχνουμε λίγο μαϊντανό, χοντροκομμένο, για το μάτι. Αυτό τώρα που ίσως θα έπρεπε να ρίξω από πάνω, είναι λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Πάμε και ένα ξηρό κόκκινο στην υγειά μας. Νομίζω είναι ό,τι πρέπει για το λαγό. Για να το ξεσκεπάσουμε λιγάκι από την παχιά τη σάλτσα. Σκορδάκι, κρεμμυδάκι. Από πού να αρχίσω? Για να σας δείξω το κρεατάκι. Θα το πιάσω λίγο με τα χέρια. Δες εδώ το κοκαλάκι πως βγαίνει. Έλειωσε και το κρεατάκι. Ήρθε και έγινε ο λαγός λουκούμι. Το κυνήγι έχει άλλη γεύση. Το άγριο είναι άγριο. Πάρα πολύ ωραίος. Εκτός του ότι
Τα λαχανικά που έκανα πουρέ πήξανε ωραία τη σάλτσα και δώσαν και μια ξεχωριστή γεύση. Εδώ έχει και μια σκελίδα σκόρδου. Το ίδιο στιφάδο γίνεται με μοσχάρι, με κουνέλι, ακόμη και με χοιρινό. Στην υγειά μας. Να είμαστε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε να περνάτε καλά. Γεια σας.